Πασχαλιάτικα. Βαγγελάκη, μύρισε Πάσχα, έτσι, για σένα τα φέρα. I could flush this scum out for you, but I need help. What do you need? Men. Money. Τοποθετείτε βενζινοκίνητο μοτέρ, γιατί είναι μόνο το σασί, είναι ο σκελετός. Δουλεύει κανονικά. Θέλει μοτέρ. Θέλει μοτέρ, θέλει κινητήρα. Γιάννη, όταν ο Θάνος αποκάλυψε το αντικείμενο, εγώ βούρκωσα. Δεν φάνηκε αυτό στην κάμερα, γιατί ήμουν σε φάση. Επιτέλους ήρθε κάτι που μιλάει στο DNA μας, το αγωνιστικό. Country, and they may not see each other for days, weeks, months, or even years at a time. But if there's love, dear. 49. Man Pass πάνες ενηλίκων σε 3 μεγέθη από 2,95. Clean and Care αφρόλουτρο 750 ml 1,25. Lenor μαλακ... Πάντα ψάχνουμε το καλύτερο για τη διατροφή μας. Φυσικό δεν είναι? Γρηγορίου All Natural. Από 100% φυσικά συστατικά, χωρίς γλουτένι, χωρίς πρόσθετα, χωρίς συντηρητικά. Φτιαγμένα μόνο για σας σε 4 απολαυστικές επιλογές: λούντζα, ζαμπόν, ψητή και βραστή γαλοπούλα. Γρηγορίου All Natural. Βάζουμε αγάπη για να τρώτε και φυσικά. Σας περιμένουν φυσικά και στο ψυγείο. Νέο Calcium Plus ψωμί σε φέτες. Με υψηλή περιεκτικότητα σε ασβέστιο, βιταμίνη D3 και όλη την υπέροχη γεύση του αγαπημένου ψωμιού των παιδιών. Calcium Plus. Ψωμί στα Ρένιο Μεγάλα. Το πλάστο ψωμί σου. Έχετε δει αυτή την ανάρτηση? Κυκλοφορεί ευρέως, αλλά δεν είναι αλήθεια. Η είδηση δεν βασίζεται σε επιστημονικές πηγές, ενώ έχει διαψευστεί από αξιόπιστους οργανισμούς. Μην πιστεύεις ότι βλέπεις online. Έλεγξε, ψάξε, επαλήθευσε. Με γνώση και εργαλεία μπορούμε όλοι να σταματήσουμε την παραπληροφόρηση. Μια πρωτοβουλία του Μεσογειακού Παρατηρητηρίου Ψηφιακών Μέσων και της Αρχής Ραδιοτηλεόρασης και Ψηφιακών Υπηρεσιών. Η αλήθεια είναι στα χέρια μας. Σταμάτησε τη διάδοση της παραπληροφόρησης. Το πιστοποιημένο φίλτρο νερού Imperial Plus της Camelot έχει κερδίσει την εμπιστοσύνη εκατοντάδων χιλιάδων οικοκυριών, καθιστώντας το νούμερο 1 επιλογή σε Ελλάδα, Κύπρο και πολλές άλλες χώρες. Με την τεχνολογία εχμής και τα υψηλότερα διεθνή πρότυπα πιστοποίησης, το Imperial Plus προσφέρει καθαρό και ασφαλές τρεχούμενο νερό κάθε μέρα σε κάθε σπίτι. Επιλέξτε την Camelot. Trust fund engineer? Choose the right mark. Don't know what you're talking about. Sure you do. See you going slow, plain and safe, not lifting too much at once. Stop me if I'm wrong. Well, you're wrong. And we're also closed, so take off. Victor Sullivan. You can call me Sully. Thank you. I won't, but thank you. I got a job coming up. A big one. I need another set of hands on it. So this is what you do? You stumble into bars trying to pick up an accomplice? I'm offering you a real ticket out of here. A chance to see places you only read about in books. What do you say? That's our little breakfast room out there. And, if you'll step right this way. Άκου, από την 1η Μαΐου τα ελεύθερα ιδιωτικά κανάλια αλλάζουν συχνότητες. Για να συνεχίσεις να τα βλέπεις πρέπει να κάνεις επανασυντονισμό της τηλεόρασής σου. Αν χρειάζεσαι βοήθεια ή έχεις παλαιότερη συσκευή, δες αναλυτικές πληροφορίες στην ιστοσελίδα μας ή κάλεσε στο 22 000 737. Κάνε επανασυντονισμό μέχρι την 1η Μαΐου. Η αναβάθμιση είναι υποχρεωτική, αλλά αξίζει. Θα δεις τη διαφορά.
Σας καλωσορίζω στον ιστορικό χώρο του Εθνικού Αστεροσκοπείου Αθηνών, σε αυτή την ευχάριστη συγκυρία για την υπογραφή ένα πολύ σημαντικού μνημονίου συνεργασίας μεταξύ ενός δημόσιου φορέα, ενός νομικού προσώπου δημοσίου δικαίου και μιας ιδιωτικής εμβληματικής εταιρείας της ΕΛΑΣΑ. Πούμε τις ευχές μου στον Νίκο. Αλεξά. Εγώ έφυγα. Σβήσαν τα άστρα, τα χρυσά, ξαφνικά από τον ουρανό μας. Jesse was my son too, Ben. But I'm not as strong as you are. Because if I quit believing in God, then I have to believe. Τότε we were practically friends. That's saying something considering the company I keep. Τι ωραίος. How all right will look. Εξουσιοδότηση από την Υπηρεσία Ασφάλειας της Κύπρου και από το ΝΑΤΟ. Με αυτόν το σύστημα που προτείνουμε θα έχουμε επικοινωνία με λέιζερ και με δορυφόρους χαμηλής τροχιάς και με το έδαφος και με κινούμενους στόχους.